Καλά τα νέα για τον τουρισμό στη Δυτική Ελλάδα, με τα στοιχεία να καταδεικνύουν την αύξηση των επισκεπτών και εκτείναξη των ταξιδιωτικών εισπράξεων. Αύξηση κατά 25,27% σε σχέση με το αντίστοιχο διάστημα του 2017. Έχουμε τα στοιχεία του 9 μήνου του 2018 από την Τράπεζα της Ελλάδος. Αποδεικνύεται ότι αυτό που λέγαμε από πέρυσι, ότι είμαστε σε ανωδική τροχιά, επιβεβαιώνεται. Η Δυτική Ελλάδα έχει αύξηση 29,5% σε ταξιδιωτικές εισπράξεις και 25% σε διανυκτερεύσεις. Πρέπει να σας πω ότι έπεσαν στη Δυτική Ελλάδα 40 εκατομμύρια ευρώ παραπάνω το 9 μήνο από την πέρυσι, δηλαδή φτάσαμε τα 177 εκατομμύρια ευρώ. Σε δε τις διανυκτερεύσεις η αύξηση είναι κατά 553.000 παραπάνω διανυκτερεύσεις. Καταλαβαίνετε ότι είναι ένα πολύ σημαντικό νούμερο. Είμαστε μέσα στις 5 περιφέρειες που είχαμε άνοδο στις ταξιδιωτικές εισπράξεις. Σε 8 περιφέρειες υπήρχε μείωση σε εισπράξεις. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι η προοπτική που διανοίγεται στην περιοχή μας είναι τεράστια. Σε όλα τα επίπεδα ήδη έχουν ενταχθεί νέες τουριστικές επιχειρήσεις στο πρόγραμμα του ΕΠΑΝΕΚ που θα χρηματοδοτηθούν με 11 εκατομμύρια ευρώ. Μιλάμε για 75 νέες τουριστικές επιχειρήσεις, δηλαδή καταλήμματα και ξενοδοχεία. Υπάρχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, υπάρχει ένας σχεδιασμός στην περιφέρεια συγκεκριμένος, όπου τον υλοποιούμε. Έχει να κάνει με τουριστικές εκθέσεις, έχει να κάνει με τα γραφεία τουριστικής πληροφόρησης, έχει να κάνει με καμπάνια στα social media, όπως έχει να κάνει και με τα ψηφιακά μας, όπως το website που έχουμε σε 5 γλώσσες και συνεχώς το εμπλουτίζουμε. Ήδη έχει υπογραφεί από τον Περιφερειάρχη και θα μπει σε διαγωνισμό για τα υπόλοιπα 3 χρόνια, 19-20-21, το πρόγραμμα τουριστικής προβολής ύψους 1 εκατομμύριο ευρώ, όπου θα διευρύνουμε και τις εκθέσεις μας, θα κάνουμε πολλά πράγματα και event στο εξωτερικό, προκειμένου να προσελκύσουμε και νέες αγορές στην περιοχή μας. Το επόμενο διάστημα έχουμε 4 τουριστικές εκθέσεις, Βουκουρέστι, Βελιγράδι, Βερολίνο και Μόσχα, όπου θα είναι η περιφέρεια εκεί παρούσα. Η προσπάθεια συνεχίζεται για την περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος με στόχο να επιτευχθεί ακόμη μεγαλύτερη προσέλκυση τουριστών. Τέτοια νούμερα δεν είχαμε προ-κρίσης και προ... Καταλαβαίνετε λοιπόν ποιος είναι ο στόχος. Με πολλές δράσεις επιτυγχάνουμε τουρίστες και με εναλλακτικό τουρισμό και με δυνατότητες που θέλουμε να προβάλλουμε. Το film office ήδη που φτιάξαμε στη Δυτική Ελλάδα, προκειμένου να προσελκύσουμε κινηματογραφικές παραγωγές, καταλαβαίνετε πόσο σημαντικό είναι και για το κομμάτι του τουρισμού. Και πόσο το να υπάρχει μια ταινία στην περιοχή μας, να δημιουργηθεί μια παραγωγή, όπως έγινε πρόσφατα η παραγωγή στα Καλάβρητα, καταλαβαίνετε πόσο σημαντικό είναι στην ανάδειξη των προορισμών. Είναι πολύ σημαντικό γιατί φέρνει επισκέπτες, φέρνει χρήματα από παραγωγούς. Καταλαβαίνετε λοιπόν ποιος είναι ο στόχος μας. Πρέπει να είναι πολύπλευρος, αλλά ο στόχος, ο μεγάλος, είναι πώς θα ενώσουμε όλοι οι δυνάμεις.